Σκληρά σου λόγια έντα, πέτρες πάνω σε καρδιά, τα ρεβίθια μου μασούσα. Τι τραβάς? Λίγο απ' όλα. Εκεί είσαι, εντάξει. Αυτή η στολή που βλέπεις του υδραυλικού έχει έρθει από το Νεπάλ, αυτό το πορτοκαλί, και να ξεχωρίζουμε. Για να βγαίνει δουλειά θεϊκή. Αυτό είναι η... Επίσης, η σωλήνα. Η σωλήνα για να μυθωθεί θέλει και πνευματική διεργασία. Δεν είναι απλά την πήρα σωλήνα, την βίδωσα. Για να εδώ έχω έτοιμο το καναβάσο για να το δένεις όλοι να μην τρέχει το νερό. Πιάνεις τα μουσια. Σαλιώνω. Hey, tickets! Air Tickets, οι πιο φθηνές πτήσεις για όλους. Μολόν! Στην airtickets.gr σελίδα ιστορικό λαβέ για να μην γίνονται σε αναζητήσεις ευδιάρετες. Yalnız Valitsatora, Mr. Jack. Şefde ticket. Ham tıkırı. Ham tırlı. Tıkırı bitirin. Είμαι ο Λεωνίδας, διαμήσα μου. Ό,τι έχεις πάθει είναι η πατρίδα μου. Ο Εντάρτης πατρότας. Ζούμε για το μέγινο. Όχι. Μοντέρ, Λεωνίδας 15.